Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Στις 26 Οκτωβρίου θα γνωρίζουμε το εάν η Ελλάδα έπιασε τον στόχο για την εξόφληση των ληξιπρόθεσμων χρεών του δημοσίου προς τον ιδιωτικό τομέα. Τον Ιούλιο η Ελλάδα έλαβε 800 εκατομμύρια από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας και της ενεκρίθηκαν άλλα 800 με την προϋπόθεση πως έως το τέλος Οκτωβρίου θα εξοφλούσε χρέη ύψους 1,2 δισεκατομμυρίων ευρώ. Η δόση αυτή θα είναι διαθέσιμη έως τις 31 Οκτωβρίου με τυχόν παρέλευση της προθεσμίας να συνεπάγεται την ανάγκη επικύρωσης της διαθεσιμότητάς της από τους υπουργούς οικονομικών της Ευρωζώνης. Διαγράφονται στην 20ετία πλέον οι παλιές οφειλές των ασφαλιστικών ταμείων που εντάχθηκαν στον ΕΦΚΑ και χαρακτηρίζονται ως ανεπίδεκτες σύσπραξεις. Σύμφωνα με χθεσινή εγκύκλιο, οι κάθε είδους αξιώσεις του ΕΦΚΑ παραγράφονται σε διπλάσιο χρόνο από αυτό που ίσχυε μέχρι σήμερα, τα 10 χρόνια δηλαδή. Αξίζει να σημειωθεί πως το έργο της διαγραφής είναι χρονοβόρο, καθώς για να κλείσει μία υπόθεση, όπως προβλέπει ο κανονισμός, απαιτείται ακόμα και έρευνα στην αλλοδαπή για να διαπιστωθεί αν υπάρχουν εκεί περιουσιακά στοιχεία το οφειλέται για να κατασχεθούν. Σύμφωνα με εκτιμήσεις παραγόντων της ασφαλιστικής αγοράς, παραπάνω από τις μισές ληξιπρόθεσμες με οφειλές προς τα ταμεία θεωρούνται χαμένες. Είναι προς όφελος των τραπεζών να αγκαλιάσουν την επανάσταση που φέρνει η χρηματοοικονομική τεχνολογία γνωστή ως FinTech, γιατί διαφορετικά το κόστος θα είναι μεγάλο για τις ίδιες, επισημαίνει ο Chris Trues, επικεφαλής τμήματος FinTech της Saxo Bank, σε συνέντευξη που παραχώρησε στο insider.gr. Είναι απαραίτητο οι τράπεζες να αλλάξουν τρόπο σκέψης και να δουν την ψηφιοποίηση ως ευκαιρία και όχι ως απειλή, υπογραμμίζει. Ενώ αντίστοιχα οι εταιρείες FinTech πρέπει να καταλάβουν ότι για να είναι βιώσιμες και κερδοφόρες δεν μπορούν να ανατρέψουν ολόκληρη την αλυσίδα αξίας των τραπεζών, η οποία αποτελεί αποτέλεσμα βαθιάς κατανόησης του χρηματοοικονομικού συστήματος. Ανωδικά κινείται η χρηματιστριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με τον γενικό δικτυμόνα κυμαίνει 748,26 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,24% σε άνοδο και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο στο insider.gr.